Σας είχα υποσχεθεί ότι θα έρθει ένα αποκαλυπτικό βίντεο. Αυτό είναι από έναν κύριο που θα μας πει τώρα τη γνώμη τη δικιά του. Ναι, γεια σας, καλησπέρα σας. Ναι. Πήρα πια την απόφαση να αλλάξω τα μέτρα και τα σταθμά στα γήπεδα της ελληνικής πετάνκ. Ναι. Να γίνει πια λίγο πιο δύσκολο το γήπεδο, από αυτό το απαράδεκτο εδώ πανεύκολο γήπεδο. Σε αυτό εδώ έχει λίγο ένα... Δηλαδή θεωρείτε ότι ό,τι γίνεται για το καλό της πετάνκ, για να μπορούν οι μπούλες μας να πηγαίνουν ακριβώς εκεί που θέλουμε. Ακριβώς εκεί που παράδειγμα. Μα κύριε Γιώργο, νομίζω ότι είναι δύσκολο να πας εδώ πέρα. Όχι, δεν είναι δύσκολο, είναι πολύ εύκολο. Όχι, ναι. Είναι πολύ εύκολο και για το πλασέ, και αν θέλεις να χτυπήσεις και το κοσονέ, όπως εδώ ο κύριος Αποστόλης Λάζαρης, ο οποίος τώρα θα κάνει ένα πλασέ. Ναι, ωραία, μπορούμε. Ένα πλασέ για επίδειξη στο φύλλο κοινό, πώς μπορείτε να πάτε κοντά στο κοσονέ. Ναι, κοντά. Πολύ ωραία. Μπράβο σας. Άλλη μια μπούλα έχετε? Μα έτσι όπως είναι το κοσονέ, κύριε Μπέλο, δεν μπορεί να χτυπηθεί. Όχι, μπορεί να χτυπηθεί. Ορίστε. Δείτε πάλι εμένα πώς μπορώ να πάω πάρα πολύ κοντά την μπούλα μου, κοντά στο κοσονέ. Με ένα μπέτ νομίζω. Με ένα μπέτ νομίζω θα είναι καλύτερα. Δεν με ενοχλεί. Για να σας δω, κύριε. Πολύ ωραίο. Ακριβώς εκεί που ήθελα.